σας, τι κάνετε, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Το σημερινό βιντεάκι θα έχει να κάνει με ένα giveaway το οποίο κέρδισα από Gadget's Provisions. Οπότε σήμερα μου ήρθε το box και θα μοιραστώ μαζί σας το περιεχόμενό του. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το κουτάκι. Είναι λίγο μεγαλύτερο από το προηγούμενο που είχα πάρει. Να δούμε τι έχει μέσα. Από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, έχουμε αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο, θέλω μια λίστα περιεχομένων. Βλέπω ένα USB, λοιπόν, και, ενδιαφέρον. Αυτό είναι λιγάκι σαν πλανήτης, ξέρω. Name Humun. Από ό,τι φαίνεται μπαίνει στο ρεύμα, οπότε δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Βάζεις μέσα νερό, το βάζεις στο διακόπτη και το ξεκινάει αυτό να... κάτι σαν υγροποιητής. Δεν ξέρω καν αν υπάρχει αυτό το πράγμα. Θα δούμε στο τέλος, στη λίστα των περιεχομένων βασικά, να δούμε τι ακριβώς είναι. Ωραίο, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ γλυκούλου βασικά. Ωραία υφή. Λοιπόν, είναι πετσετούλα για τα πιάτα, τρομερό, πολύ όμορφο. Και είναι σαν λινό, δεν ξέρω αν... Δεν το έχω με τα υφάσματα γενικότερα, αλλά ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραία πετσετούλα. Με ωραία σχεδιάκια. Και μου αρέσει αυτό το μπέζ που είναι έτσι σαλερωμένο. Λοιπόν, μετά έχουμε... Δεν έχω μπανιέρα, έχω ντουζιέρα. Και έχω δει πόσα bath bombs και δεν μπορώ να τα χρησιμοποιήσω, ρε παιδιά, είναι καταπληκτικά. Αλλά έχω ντουζιέρα, οπότε δυστυχώς αυτό θα μείνει. Fierce Forward Jewelry. Εδώ πέρα έχουμε ένα άχουτο, ένα πολύ ωραίο, σε πολύ ωραία θικούλα καταρχάς. Πολύ ωραίο χρυσούλι, αν και δεν είμαι του χρυσού γενικότερα. Αυτό είναι τόσο λεπτοκαμωμένο και όμορφο. Είναι φεγγαράκι, τι ωραίο. Πάρα πολύ γλυκούλι αυτό, πάρα πολύ γλυκούλι και πραγματικά, αν και δεν είμαι του χρυσού, είναι καταπληκτικό, είναι πολύ λεπτούλι, οπότε άνετα θα το φόραγα. Πολύ όμορφο. Ελπίζω να φαίνεται. Πολύ όμορφο. Λοιπόν, μετά έχουμε, αυτό είναι βαρύ, λοιπόν, Moon Wisdom Crystals. Για να δούμε. Έχει ωραία θικούλα. Ωραίο μποξάκι. Αυτό εδώ. Τώρα, βέβαια, ελπίζω να καταφέρω να το ανοίξω. Γιατί δεν το έχω με τα ανοίγματα, ξεκάθαρα πράγματα. Πολύ ωραίο αυτό. Έχει και guidebook εδώ πέρα πώς να τα χρησιμοποιήσεις. Και είναι αυτά σαν κρυσταλλάκια. Και λέει μέσα, έχει βιβλιαράκι οδηγιών. Έχει κάποια μάντρα. Και κάποιο τρόπο με τον οποίο μπορείς κάποια καθοδήγηση, ας πούμε, που μπορείς να χρησιμοποιήσεις το καθένα από αυτά. Και μετά πάμε το τελευταίο, όχι τελευταίο, ναι, έχουμε αυτά, τα πολύ όμορφα αυτοκολλητάκια. Είναι πολύ γλυκούλια όλα. Και αυτό το art,
που είναι αυτό εδώ. Και έχουμε μέσα και άλλο ένα. Και έχουμε και τα πραγματάκια που περιείχε το box. Τα οποία ήταν, το πρώτο ήταν το αρωματοθεραπείας diffuser, δεν μου έρχεται τώρα η λέξη στα ελληνικά. Οπότε τσεκ αυτό, ήταν η πετσετούλα για τα πιάτα, πολύ ωραιόμορφη. Έχουμε check το Crescent Moon Necklace, check. Έχουμε το Bath Bomb, check. Τα στικεράκια, πολύ όμορφα, check. Τα κρυσταλλάκια με τις φάσεις της σελήνης, πολύ ωραία, check. Επίσης δίνουν κάποιο digital bonus, το οποίο είναι ουσιαστικά για να μπορέσεις να κάνεις τύπου διαλογισμό. Και υπάρχει και ένα monthly mantra που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Και το artwork, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, είναι από kokorina.co. Αυτό εδώ. Και αυτό. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Γενικότερα από Gadget's Provisions έχουν πάρα πολύ ωραία πραγματάκια μέσα στα box τους και γενικότερα στο site τους. Οπότε, δηλαδή, αξίζουν τα λεφτά και σαν αξία προϊόντων που υπάρχουν μέσα στο box, ας πούμε, κάθε φορά, που υπερβαίνει κατά πολύ, ας πούμε, τη μηνιαία συνδρομή. Οπότε αξίζει και είναι πολύ καλό το ότι είναι ethically made και γενικότερα πολύ προσεγμένα τα πραγματάκια τους. Και με αγάπη και αυτό φαίνεται. Οπότε ευχαριστώ πολύ που μου στείλανε αυτό το giveaway και είμαι πολύ χαρούμενη με τα πραγματάκια που είδα μέσα στο box και γενικότερα είναι πιο πολύ practical τα πράγματά τους και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις έτσι στην καθημερινότητά σου πολύ άμεσα. Οπότε πιστεύω ότι είναι πολύ χρήσιμο, είναι χρήσιμο box γενικότερα. Αν το ξέρετε σαν box, γράψτε μου από κάτω και εσείς τη γνώμη σας. Αν όχι, πείτε μου αν θέλετε να... αν ενδιαφέρεστε κι εσείς, ας πούμε, για κάτι τέτοιο. Και αυτά, πιστεύω, ναι. Λοιπόν, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας και τους γύρω σας και θα σας δώσω το επόμενο βιντεάκι μου. Μην ξεχνάτε, like, share και subscribe για να μεγαλώσει η οικογένειά μας και τα λέμε. Bye!